Καλησπέρα, καληνύχτα, καλό μεσημέρι, καλημέρα παιδιά, από τι ώρα βλέπετε αυτό το βίντεο. PC Builders βασικά. Σήμερα έχουμε κάτι πιο διαφορετικό. Έχουμε ήδη βάλει O-rings στο Black Widow V2 που έχω. Έχετε δει τη διαφορά στους μπλε διακόπτες, οι οποίοι Razer τις ονομάζει Razer Green. Είναι παρόμοιοι διακόπτες με τους Cherry MX Blue, του Temu Blue και οποιοδήποτε άλλος μπλε διακόπτες είναι ολόιδιος σχεδόν. Λίγες διαφορές, ας τα αφήνουμε αυτό, το θέμα είναι ο ήχος. Τώρα, σήμερα θα κάνουμε το ίδιο πραγματάκι, χωρίς να σας δείξουμε τη διαδικασία, θα είναι πολύ πιο γρήγορο αυτό το βίντεο, χωρίς να τραβάς χρήστο πίσω το φως να φέρνει σαν άγγελος, με το Moto Speed CK104. Δεν είναι το κλασικό με τους μπλε διακόπτες, είναι η πιο ιδιαίτερη έκδοση με τους κόκκινους διακόπτες. Έτσι, που είναι λίγο πιο αθόρυβο, πιο πολύ για gaming. Γενικώς οι διακόπτες αυτοί βολεύουν τους gamers οι οποίοι δεν θέλουν να κουράζονται περισσότερο τα δάχτυλά τους το απαραίτητο. Είναι λίγο πιο αργό στο γράψιμο από ότι οι μπλε διακόπτες, αλλά είναι μια μικρή θυσία για να ξεκουράζονται τα χέρια σου. Οπότε τώρα το σκότωσα λίγο. Πάμε τώρα να κάνουμε όλη την αλλαγή, να το κάνουμε σωστά το βίντεο. Άντε! Είδαμε τον ήχο. Ένα ίσως foul της Motospeed είναι ότι το μεσαίο όταν το βάζουμε O-rings είναι ασταθές, οπότε αν πατάτε ακριβώς στη μέση δεν παθιέται ο διακόπτης και βγαίνει, κολλάει. Πρακτικά κάνει βόλτες, έτσι εδώ. Το πληκτρολόγιο αυτό θα το βρείτε στην Ελλάδα γύρω στα 65 με 70 ευρώ, η έκδοση με το Red, άμα το βρείτε, γιατί συνήθως είναι 70 και η έκδοση με τους κόκκινους διακόπτες. Εμείς το πήραμε από το Kerbest, κλασικά. Πόσο το πήραμε? 50 ευρώ μαζί με τα φορικά. Το πήρες από πού? Από την Κινέζικη. 50 ευρώ μαζί με μεταφορικά το πήραμε. Μπορεί να το βρείτε και παρακάτω, αρκετά παρακάτω, ίσως στα 45 περίπου. Κλασικά τις οδηγίες τις ξέρετε, παιδιά, υπάρχει πάντα κίνδυνος τελωνίου, ο οποίος είναι αρκετά μικρότερος με το NL Post. Ό,τι θέλετε εσείς επιλέγετε. Είδατε τις διαφορές μεταξύ μπλε, είδατε τις διαφορές μεταξύ μπλε και κόκκινου, είδατε τις διαφορές μεταξύ κόκκινου πριν και μετά με τα O-rings. Οπότε επιλέξτε ό,τι γουστάρετε εσείς. Εμείς αυτό το πληκτρολόγιο το έχουμε σε ένα δωμάτιο που κοιμούνται 2 άτομα και υπάρχει δίπλα και άλλο δωμάτιο που κοιμούνται άλλα άτομα, οπότε δεν θέλουμε θόρυβο. Αυτά. Like, subscribe, σχολιάστε με τη γνώμη σας, τι θέλετε άλλο να δείτε σχετικά με αυτά τα πληκτρολόγια. Πάντα να θυμάστε ότι αυτά είναι φθηνά πληκτρολόγια, δεν είναι πληκτρολόγια που θα σας κρατήσουν 10-20 χρόνια. Έτσι, είναι πληκτρολόγια τα οποία σε 3-4 χρόνια μάλλον θα χρειαστούν να πεταχτούν, ειδικά αν τα χρησιμοποιούμε πολύ. Αντικατάσταση κλασικά. Ένα χρόνο εγγύηση έχει μέσω του Kerbest και του ελληνικού καταστημάτων, άμα θυμάμαι καλά. Αυτά παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.